Το πιο εύκολο σήμερα είναι να είναι κανείς θρησκευτικός άνθρωπος. Κάνει μερικές ελεημοσύνες, κάνει μερικές αγρυπνίες, κάνει μερικές μετάνοιες, μερικά κομποσκήνια, τα μετράει κιόλας. Λοιπόν, πηγαίνει, εξομολογείται, παίρνει και ένα ύφος και ένα ήθος που φαίνονται πάνω του κάπως. Ξέρετε, ο θρησκευάμενος, ο θεούσος και η θεούσα που λένε. Αυτό είναι νεύρωση, είναι θρησκεία. Λοιπόν, κάθε θρησκεία είναι νεύρωση, λέει ο πατήρ Ιωάννης ο Ρωμανίδης. Άλλο πράγμα ο εκκλησιαστικός άνθρωπος, πράγμα πολύ δύσκολο, σταυρικό. Και άλλο πράγμα ο θρησκευτικός άνθρωπος. Είναι στη κάθε θρησκεία, ξέρετε, υπάρχει ένας Θεός αδέκαστος κριτής από ψηλά, ο οποίος τίνει και τον δάκτυλο και σου δείχνει τι πρέπει να κάνεις, και εσύ από κάτω στέκεσαι κάπως φοβούμενος μήπως φας καμία φάπα από αυτόν τον εκδικητή Θεό, από αυτόν τον Θεό που στέκει έτσι ψηλά και σε κοιτάει αδέκαστα και εξετάζει τα άδειλα και τα κρύφια σου, έτσι με ύφος νομικό, με ύφος δικανικό όπως λέμε, και εσύ κάνεις τα πάντα για να εξευμενήσεις αυτόν τον θυμωμένο και έτσι και κακό Θεό. Λοιπόν, αυτό είναι η θρησκεία. Είναι νεύρωση, γιατί δημιουργείς μία εικόνα δική σου η οποία δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, και επειδή ξέρεις και ποιος είσαι, η διαφορά ανάμεσα στην εικόνα που δημιουργείς εσύ και σε αυτό που είσαι δημιουργεί αυτό το άγχος χωρισμού των δύο εικόνων και σε κάνει να μην είσαι ευχαριστημένος ούτε με τον εαυτό σου, ούτε με τον Θεό, ούτε με τους άλλους. Παρά τα αυτά θρησκεύεις. Άρα σε κάθε θρησκεία, και αυτό μπορεί να γίνει και με εμάς τους Ορθοδόξους, να θρησκειοποιήσουμε το βίωμά μας. Ξέρετε, έχουμε έναν άνθρωπο τρομαγμένο, ο οποίος κοιτάει να εξευμενήσει ένα Θεό θυμωμένο.